Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι για ακόμα μία φορά. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για κάθε μορφή υποστήριξης, τα likes, τα subscribes, τα comments που μου κάνετε, τα διαβάζω, εννοείται. Στη σημερινή ανάγνωση φίλοι μου θα δούμε, θα είναι ερωτικό το άνοιγμα, ποιος έρχεται στη ζωή σας στο επόμενο διάστημα. Αυτή η ανάγνωση αφορά singles, όσοι αυτή τη στιγμή είναι μόνοι, όσοι έχετε χωρίσει ή όσοι περιμένετε κάτι άλλο από αυτό ή έχετε απογοητευτεί ίσως από προηγούμενη σχέση και περιμένετε κάτι άλλο. Τι έρχεται και ποιος έρχεται στη ζωή σας στο επόμενο διάστημα φίλοι μου. Έχω 3 ομάδες. Η πρώτη ομάδα με το ροζ χαλαζία, η δεύτερη ομάδα με την πορτοκαλί καρδιά και η τρίτη ομάδα με την μπλε πεταλούδα. Συγκεντρωθείτε λίγο στις 3 ομάδες, ακούστε τη διαίσθησή σας φίλοι μου και διαλέξτε μία από τις 3 ομάδες ή αλλιώς τα πακετάκια αυτά που έχετε μπροστά σας και τα λέμε σε λίγο με την πρώτη ομάδα. Όσοι διαλέξατε φίλοι μου την πρώτη ομάδα με το ροζ χαλαζία, ποιος έρχεται στη ζωή σας στο επόμενο διάστημα φίλοι μου? Για να δούμε 7 κάρτες. Θα δούμε τα χαρακτηριστικά του ατόμου, πώς θα γνωριστείτε, εντάξει, την ενέργειά σας τώρα, τη χημεία σας. Τι θα φέρει το άτομο αυτό, την πιθανή εξέλιξη, το αποτέλεσμα και φυσικά η τελευταία κάρτα μας είναι πάντα μήνυμα από το σύμπαν. Αυτό μας έρθει εδώ, μιας και έχουμε την πρώτη ομάδα. Στην πρώτη θέση ο θάνατος ανάποδα, ο ήλιος, the Knight of Swords, 3 of Wands, 3 των ράβδων, μάλιστα Ace of Cups. Λοιπόν, πάτε πάω λίγο πιο πάνω νομίζω, για να μπορείτε να βλέπετε κι εσείς. Ποιος έρχεται για την ομάδα 1? Δεσματική μου οδηγεί μαζί μου, The Tower, ο πύργος, ανατροπές στην πρώτη ομάδα βλέπω. Λοιπόν, το μήνυμά σας έχει μια πολύ δυνατή ενέργεια μεταμόρφωσης, όπου η πρώτη κάρτα είπαμε είναι ο θάνατος ανεστραμμένος. Αυτό που βλέπω ξανά, σας λέω ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεστε σε μεταβατική φάση. Κάτι μέσα σας προσπαθεί να τελειώσει, όμως δεν έχετε καταφέρει ακόμα να αφήσετε πλήρως πίσω. Ενδεχομένως είναι μια παλιά σχέση, ένα παλιό συναίσθημα ή απλώς ο τρόπος που βλέπετε τον έρωτα. Αν θέλετε κάτι νέο πρέπει πρώτα να καθαρίσετε χώρο, να καθαρίσετε το παλιό. Ο υπότης των ξυφών, ένα πρόσωπο, αυτό είναι το πρόσωπο που έρχεται, ένα πρόσωπο αποφασιστικό, γρήγορο, έξυπνο, θα σας κάνει να κινηθείτε και πάλι, θα σας βγάλει από τη στασιμότητα. Μπορεί να είναι κάποιος που μιλάει με πάθος, ίσως λίγο απότομα, αλλά να ξέρετε ότι το άτομο αυτό έχει κάτι αληθινό και αυθεντικό μέσα του. Η γνωριμία σας γίνεται κάτω από το φως του ήλιου. Αυτό μας λέει σε ένα περιβάλλον χαράς, εξόδου ή κοινωνικής ενέργειας. Μπορεί να είναι μέσω φίλων ή σε κάποιον γεγονός που σας κάνει να αισθάνεστε ζωντανοί. Από την πρώτη στιγμή θα νιώσετε φως, άνεση, ζεστασιά και χαμόγελο. Αυτή η γνωριμία, παιδιά, έρχεται να σας ταρακουνήσει. Δεν είναι ήσυχη, δεν είναι απλώς ένα φλερτ.
Είναι μια σύγκρουση ενέργειας εδώ, που σας αλλάζει τα πάντα. Αυτό το άτομο θα σας αλλάξει τα πάντα. Μπορεί να έρθει ξαφνικά, όπως μάλλον δεν σας το πω αυτό, αλλά μπορεί να έρθει ξαφνικά με τον πύργο, όταν δεν το περιμένετε καν. Και να σας κάνει να δείτε τις σχέσεις με άλλο μάτι. Είναι ένας έρωτας που σπάει τα τείχη. Τι φέρνει το άτομο αυτό? Άσος των κυπέλων, μια ολοκαίνουργια αρχή και πίστη στην αγάπη. Μια ευκαιρία να ξαναανοίξετε την καρδιά σας. Είναι, όπως σας είπα, αγνό αίσθημα, καθαρό και με πρόθεση να θεραπεύσει. Η πρόθεση αυτή στις σχέσεις είναι να υπάρξει θεραπεία. Η σχέση αυτή έχει μέλλον και προοπτική, χρειάζεται λίγο υπομονή και λίγο αναμονή για να έχει δυναμική. Το ταξίδι σας μόλις έχει αρχίσει. Εντάξει, το μήνυμα είναι να μην σηκώσετε μόνοι σας όλο το βάρος. Αν θέλετε αυτή η σχέση να ανθίσει, πρέπει να υπάρξει αληθινή συνεργασία, ειλικρίνεια και αμοιβαία προσπάθεια. Οπότε συνολικά το μήνυμα εδώ, παιδιά, είναι ξεκάθαρα. Είναι ξεκάθαρο το μήνυμα, ακούστε με. Κλείστε οριστικά το παλιό κεφάλαιο. Αφήστε χώρο στο καινούριο και όταν έρθει αυτό το πρόσωπο, γιατί έρχεται, μην το φοβηθείς, άφησε το φως να σε οδηγήσει. Εντάξει, πολύ ωραία τα νέα φίλοι μου. Αν νιώσατε αυτό το μήνυμα ότι σας αφορά, αφήστε κάτω από το βίντεο σχόλιο, γράψτε αν θέλετε σχόλια και κάντε δήλωση ότι αφήνω το παρελθόν πίσω μου, κάντε ένα affirmation, αυτά βοηθάνε πάρα πολύ και έτσι ενεργοποιείτε την ενέργεια της νέας αγάπης που ήδη έχει αρχίσει να σας πλησιάζει. Ευχάριστα τα νέα. Λοιπόν, φίλοι μου, αυτά για σας, για την ομάδα 1. Ελπίζω να πάνε όλα καλά, καλή τύχη, ευχαριστώ που με ακούσατε και πάω στην ομάδα 2. Και λίγο εδώ. Όσοι διαλέξατε την ομάδα 2, πάμε να δούμε, φίλοι μου, τι έρχεται για σας, ποιος έρχεται για σας, την ενέργειά σας τώρα, τι πρέπει να κάνετε, πού θα γνωριστείτε, ποια θα είναι η εξέλιξη, τι έχει να σας δώσει, όλα αυτά που είδαμε και στην ομάδα 1 πριν. Δραματική μου πηγή μαζί μου για την ομάδα 2, παρακαλώ. Η ενέργεια σας τώρα, φίλοι μου. Η δεύτερη βγήκε ήδη. Γιατί είστε στεναχωρημένοι. Στην ομάδα 2. Μάλλον δεν είναι ακριβώς το χαρτί της στεναχώριας αυτό. Είναι πράγματα που σας έχουν λίγο κάνει να βλέπετε πράγματα που δεν υπάρχουν. Είναι λίγο το χαρτί του εφιάλτη εδώ. Εντάξει, θα τα δούμε όλα μαζί. Και θα διαφωτιστούμε για την ομάδα 2. Ποιος έρχεται, τι έχει να φέρει. Μάλιστα. Έχετε βαρεθεί λίγο, παιδιά, εδώ στην ομάδα 2, Μονοτονία, βλέπω λίγο. Σε τι φάση είστε εσείς? Η ενέργεια σας τώρα, φίλοι μου. Έχουμε ένα 9 το ράβδον ανεστραμμένο. Αυτή τη στιγμή, φίλοι μου, είστε εξαντλημένοι συναισθηματικά. Έχετε περάσει πάρα πολλές δυσκολίες από ό,τι βλέπω στον έρωτα και παρόλο που έχετε σταθεί πολύ δυνατοί, δυνατός, μοιάζετε σαν να έχετε χάσει κάπως την πίστη σας. Ίσως νιώθετε ότι κουραστήκατε να προσπαθείτε, ότι οι σχέσεις σας πληγώνουν ξανά και ξανά. Το μήνυμά σας εδώ είναι να σταματήσετε να πολεμάτε μάχες που τελείωσαν. Κάποια πράγματα έχουν τελειώσει. Σταματήστε να πολεμάτε πράγματα που έχουν τελειώσει. Είστε πολύ πιο δυνατοί από όσο νομίζετε. Πρέπει να εμπιστευτείτε και πάλι το σύμπαν. Το άτομο που έρχεται, φίλοι μου, τελικά δεν είναι για σας αυτό, συγγνώμη, πριν δεν είδα τη θέση ξεκάθαρα. Το άτομο που έρχεται κουβαλά εσωτερικό άγχος, φόβους ή ανασφάλειες, ίσως γιατί εκείνο έχει πληγωθεί στο παρελθόν, να ξέρετε. Μπορεί να είναι κάποιος που δεν δείχνει εύκολα τα συναισθήματά του, έχει βάθος και έντονη σκέψη. Όμως,
Θα υπάρξει κάποια αντανάκλαση μεταξύ σας, εσείς και αυτός ή εσείς και αυτοί. Καθρεφτίζετε ο ένας στον άλλον τα τραύματα του άλλου. Αυτές οι σχέσεις με το καθρέφτισμα είναι λίγο... Πρέπει να το αναγνωρίσετε. Αυτό σημαίνει πως η γνωριμία μπορεί να γίνει θεραπευτική, αλλά απαιτεί ευαισθησία και κατανόηση. Δηλαδή, αν δείτε καθρέφτισμα, προσπαθήστε να το αναγνωρίζετε, γιατί να το γνωρίσετε είναι θεραπευτικό. Θα γνωριστείτε μετά από απογοήτευση ή στιγμή που δεν πιστεύεις πια στο παραμύθι, ας το πούμε. Μπορεί να γίνει μέσα από κύκλο ανθρώπων, οικογενειακό περιβάλλον ή μια κοινωνική περίσταση που σε βρίσκει συναισθηματικά κουρασμένη ή κουρασμένο. Φίλοι μου, είστε λίγο κουρασμένοι στο 2. Κατανοητό. Το σύμπαν όμως σας φέρνει κοντά σε αυτό το άτομο για να επαναπροσδιορίσετε τι σημαίνει αληθινή ευτυχία πέρα από τις ψευδαισθήσεις. Με την εγκράτεια, παιδιά, ανεστραμμένη, η αρχική ενέργεια μπορεί να είναι ασταθής, ίσως στην αρχή να μην κολλήσετε τέλεια ή να υπάρχει κάποιος διαφορετικός ρυθμός. Κάποιος από τους δύο ίσως να είναι πιο ανοιχτός και ο άλλος πιο επιφυλακτικός. Το μήνυμα είναι να μην προσπαθήσετε να ελέγξετε τη ροή. Δώστε χρόνο για να βρεθεί ισορροπία. Ό,τι είναι αληθινό θα ρυθμιστεί φυσικά. Δηλαδή θα υπάρχει λίγο ασύγχρονη ενέργεια εδώ. Αυτό βλέπω. Τι φέρνει όμως στη ζωή σας με τα 8 το ράβδον ανεστραμμένο? Αυτό το άτομο έρχεται να σας διδάξει υπομονή. Μπορεί να σας βοηθήσει να καταλάβετε ότι ο έρωτας δεν χρειάζεται να τρέχει. Είναι η κάρτα που κάτι γίνεται γρήγορα εδώ, οπότε είναι το ανάποδο. Χρειάζεται κατεύθυνση και σταθερότητα. Αντί για πάθος λοιπόν που φουντώνει και σβήνει, εδώ έχουμε συναισθηματική ορίμανση. Μπορεί να υπάρξει καθυστέρηση ή απόσταση, αλλά υπάρχει νόημα πίσω από αυτό, δηλαδή γίνεται για κάποιο λόγο. Είπαμε, έρχεται να σας διδάξει την υπομονή. Με το 4 των κυπέλων, που εντάξει φαίνεται ότι εσείς είστε πολύ κουρασμένοι στην ομάδα 2, δείχνει περίοδο ενδοσκόπησης. Θα υπάρξουν στιγμές, παιδιά, που θα αναρωτιέστε αν αξίζει να μπω ξανά σε σχέση. Είναι μια φάση συναισθηματικής ανασύνταξης. Το σύμπαν εδώ σας δίνει ευκαιρία για αγάπη, αλλά πρέπει εσείς να ανοίξετε ξανά την καρδιά σας για να τη δείτε. Έχετε τα μάτια σας ανοιχτά δηλαδή. Μην είστε στο mood, έχω περάσει δύσκολα και να ξανά τα ίδια. Κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, μην το ξεχνάτε. Το μήνυμα το σύμπαν με τα 6 των σπαθιών, που είναι πάρα πολύ ωραίο, παιδιά, ευτυχώς. Το σύμπαν σας λέει, φεύγετε από την ταραχή, φόβους και νοητικό χάος και μπαίνετε σε πιο ήρεμα νερά. Αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι το πλοίο, συσσαγωγικά έτσι, που σας βοηθά να περάσετε απέναντι στη νέα φάση της ζωής σας, η οποία θα είναι πιο γαλήνια, πιο όριμη και πιο συνειδητή. Η αγάπη λοιπόν που έρχεται, φίλοι μου, δεν είναι για να σας αναστατώσει, αλλά για να σας ηρεμήσει. Θα σας βοηθήσει να θεραπεύσετε φόβους και παλιές πληγές, να μάθετε να αγαπάτε ξανά με εμπιστοσύνη. Το σύμπαν σας φέρνει, φίλοι μου, έναν άνθρωπο που καθρεφτίζει τις πληγές σας για να μπορέσετε να τις γιατρέψετε. Υπάρχουν αυτές οι σχέσεις, οι λεγόμενες mirroring, που ένας καθρεφτίζει τον άλλον εξάλλου. Είναι μια ένωση ψυχών με κοινή αποστολή τη γαλήνη, φίλοι μου. Ωραία, κάνω ένα review. Λοιπόν, είστε τώρα μια ψυχή που έχετε δώσει πολλά, έχετε πολεμήσει, έχετε σταθεί όρθια και χρειάζεστε ξεκούραση. Δεν χρειάζεται να αποδεικνύεις τη δύναμή σου, μας λέει το σύμπαν, την έχεις ήδη. Ο άνθρωπος που έρχεται φαίνεται και εκείνος να κουβαλά φόβους, ίσως και τύψεις ή ανησυχίες. Αυτό σημαίνει πως θα καθρεφτίσετε ο ένας του άλλου τα τραύματα, αλλά αυτός είναι ένας τρόπος για να θεραπευτείτε. Η γνωριμία έρχεται σε στιγμή που δεν περιμένετε τίποτα, να ξέρετε, ίσως να νιώθετε
εκείνη τη στιγμή ότι έχουν τελειώσει τα πάντα, τα όνειρά σας. Όμως το σύμπαν φέρνει αυτόν τον άνθρωπο για να σας δείξει ότι η ευτυχία δεν είναι πάντα όπως τη φανταζόμαστε. Είναι πιο αληθινή και μάλλον πιο υγιεινή, φίλοι μου. Στην αρχή τα πράγματα μπορεί να φαίνονται ατέριαστα, ίσως χρειαστεί χρόνος για να συγχρονιστείτε. Δεν συγχρονίζονται όλοι οι άνθρωποι έτσι μπαμ, λογικό. Οπότε μην ανησυχήσετε γι' αυτό. Ο χρόνος θα φέρει την ισορροπία. Μπορεί να υπάρξει καθυστέρηση σε αυτή τη σχέση. Τα πράγματα δεν θα κινούνται τόσο γρήγορα όσο θα θέλατε. Μα αυτό δεν είναι κακό. Είναι η ευκαιρία και είναι το μάθημά σας της υπομονής και την εμπιστοσύνη στη φυσική ροή και το φυσικό ρυθμό. Έχετε εσωτερικές ανασφάλειες και αμφιβολίες. Αυτή η σχέση θα σας δοκιμάσει συναισθηματικά, αλλά η αλήθεια είναι πως η αγάπη είναι ήδη μπροστά σας, αρκεί να την αναγνωρίσεις. Έχετε τα μάτια σας ανοιχτά, φίλοι μου. Εντάξει, γιατί μπορεί να είναι και ένα άτομο που δεν το περιμένετε να είναι, και όμως θα είναι αυτό. Εσείς περνάτε απέναντι, αφήνετε πίσω φόβους και παλιές σκέψεις. Αυτή θα είναι η εξέλιξη. Πηγαίνετε σε πιο ήρεμα νερά, συσσαγωγικά, και εκεί σας περιμένει μια αγάπη που δεν σας καίει, αλλά σας γιατρεύει. Αυτός που έρχεται δεν είναι για να σας πάρει την ψυχή, έρχεται για να την γλυκάνει. Συγγνώμη φίλοι μου, είχα τηλέφωνο. Λοιπόν, είναι μια αγάπη λοιπόν που δεν έρχεται να σας κάψει. Δεν είναι τα πάθη, τα φοβερά, οι φωτιές και έτσι συσσαγωγικά. Είναι μια αγάπη που έχει θεραπευτικό χαρακτήρα. Έρχεται για να σας γλυκάνει την ψυχή. Μια αγάπη ήρεμη, ώριμη, που θα σας μάθει να εμπιστεύεστε ξανά. Αυτά βλέπω, φίλοι μου, στην ομάδα 2. Ελπίζω να σας βοήθησα, να πάνε όλα καλά, έτσι, για το καλύτερο. Και αν νιώθετε το μήνυμα, παιδιά, σας άγγιξε, αφήστε μου σχόλιο. Αφήστε μου ό,τι σχόλιο θέλετε βέβαια, αλλά ακούστε και αυτή τη δήλωση που έχω για σας, ένα affirmation για βοήθεια. Είμαι έτοιμος να αφήσω πίσω μου το φόβο. Η δήλωση για να σας πάνε καλύτερα τα πράγματα, έτσι. Γιατί αυτό ακριβώς κάνει το σύμπαν για μένα αυτή τη στιγμή. Ξαναλέω, είμαι έτοιμη ή έτοιμος να αφήσω πίσω μου το φόβο. Εμπιστεύομαι το σύμπαν γιατί αυτό ακριβώς κάνει για μένα αυτή τη στιγμή. Οκ. Λοιπόν, ευχαριστώ που με ακούσατε, φίλοι μου, και πάω στην ομάδα 3. Λοιπόν, όσοι φίλοι μου διαλέξατε την ομάδα 3, πάμε να δούμε και για σας τι έχετε να περιμένετε, ποιος έρχεται για σας το επόμενο διάστημα στα ερωτικά, τι πρόκειται να συμβεί, για όσους είναι μόνοι τους ή έχουν χωρίσει ή έχουν κουραστεί από προηγούμενη σχέση και περιμένουν κάτι άλλο στον ορίζοντα, ενδεχομένως. Για όλες αυτές τις περιπτώσεις. 1. Η κατάστασή σας και η ενέργεια σας αυτή τη στιγμή. Μου κάνει εντύπωση, σήμερα είναι πολύ διαφορετικά τα spreads, οι αναγνώσεις στις ομάδες. 2. Πάρα πολύ διαφορετικά. Μάλιστα. 4. Μάλιστα. Πολύ εργασιακό χώρο στο 3. Πράγματα στη δουλειά. Μάλιστα. Μπορεί να είναι και ένα άτομο που δεν το έχετε προσέξει καν. Βλέπω εργασιακό χώρο. Θα δω και τις άλλες κάρτες για να έχω συνολική φυσικά εικόνα. Ναι, οκ. King of Wands στην 5η θέση, ράβδι. Και το μήνυμα από το σύμπαν. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω εδώ, φίλοι μου, έχουμε ένα πολύ υγιεινό spread. Βλέπετε μια υγιεινή ανάγνωση, εννοώ, έτσι. Παντού έχουμε πεντάκτηνα, coins, πεντάκτηνα.
τα πιο πολλά, μιλάει για σταθερή ρεαλιστική γνωριμία αρχικά, έτσι, με έμφαση στην ασφάλεια, την εμπιστοσύνη και την πρακτικότητα των συναισθημάτων. Εντάξει, μιας και έχουμε παντού γήινη ενέργεια τελείως. Γι' αυτό σκέφτηκα τη δουλειά, αλλά για πάμε να δούμε. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχετε μια ενέργεια εκμάθησης, βλέπετε το βιβλίο. Μια ενέργεια εκμάθησης και εξέλιξης. Παιδιά, είστε σε μια φάση που θέλετε να χτίσετε κάτι σωστό, σταθερά και χωρίς βιασύνη. Ενδεχομένως έχετε περάσει από εμπειρίες που σας έκαναν να οριμάσετε συναισθηματικά και τώρα βλέπετε τον έρωτα με πιο όριμο βλέμμα. Είστε σε φάση που μαθαίνετε. Μπορεί να έχετε κάποιο σεμινάριο, να μαθαίνετε πράγματα, να διαβάζετε. Το σύμπαν λέει, μάθε ξανά πώς είναι να αγαπάς με πράξεις και όχι μόνο με λόγια, όχι μόνο θεωρητικά. Αυτός που έρχεται, φίλοι μου, με τα 4 των πεντάκτηνων είναι ένα άτομο σταθερό. Είναι ένα άτομο σταθερό, αλλά και λίγο επιφυλακτικό. Κρατάει τα συναισθήματά του κοντά σαν να τα κρατάει κοντά στο στήθος του. Είναι και όλας η απεικόνηση με στο Rider. Χρειάζεται χρόνο για να ανοιχτεί το άτομο αυτό. Μπορεί να έχει περάσει δύσκολες σχέσεις και τώρα να προσέχει πολύ ποιον βάζει στη ζωή του ή στη ζωή της. Παρ' όλα αυτά είναι ένα άτομο πιστό, πρακτικό και αξιόπιστο. Το άτομο που θα έρθει είμαστε τώρα, έτσι. Όταν σας εμπιστευτεί θα σταθεί δίπλα σας με πράξεις και όχι με λόγια. Ωραία. Πώς θα γνωριστείτε? Πιθανότατα, φίλοι μου, η γνωριμία να είναι μέσα από εργασία που σας έλεγα πριν, οικονομική δραστηριότητα ή πρακτικό πλαίσιο. Όπως, για παράδειγμα, επαγγελματικό περιβάλλον, project ή κοινό ή κοινά ενδιαφέροντα. Μπορεί να είναι και κάπου που μαθαίνετε κάτι. Εκεί που κάνετε το σεμινάριο, ας πούμε. Αυτό το άτομο έχει ισχυρή προσωπικότητα, είναι όριμο, έχουμε king εδώ, υπεύθυνο και σταθερό. Θέλει να προσφέρει, να προστατεύσει και να φροντίσει. Είναι η σχέση που ξεκινά με σοβαρές προθέσεις και όχι απλά με φλερτ. Η πρώτη εντύπωση, φίλοι μου, 4 of Cups, 4 των κυπέλων, μπορεί να είναι ουδέτερη ή αδιάφορη στην αρχή, όπως σας έλεγα πριν. Ούτε καν να τον έχετε προσέξει. Μπορεί να μην έχετε δώσει σημασία ή να νιώσεις ότι μάλλον δεν είναι αυτό που ψάχνω. Όμως το σύμπαν μας λέει να μην βιαστείτε να απορρίψετε κάτι που φαίνεται απλό. Αυτό που ξεκινά ήρεμα μπορεί να γίνει η πιο σταθερή σας αγάπη. Αυτό που φέρνει στη ζωή σας, φίλοι μου, με το βασιλιά των ράβδων είναι ότι το άτομο θα σας ξυπνήσει πάθος, έμπνευση και αυτοπεποίθηση. Θα σας κάνει να ξαναθυμηθείτε ποια είστε, ποιος είστε, να αναλάβετε δράση και να πιστέψετε ξανά στον εαυτό σας. Δεν είναι μόνο σταθερό, είναι και παθιασμένο με ενέργεια που σας δίνει φλόγα για ζωή. Τι ωραία. Πιθανή εξέλιξη. Έχουμε το 6 των σπαθιών. Εδώ έχουμε μετάβαση σε πιο ήρεμα νερά, φίλοι μου. Μαζί με αυτό το άτομο θα αφήσετε πίσω ανησυχίες και φόβους. Η σχέση έχει ηρεμία, ωριμότητα και αμοιβαία κατανόηση. Μπορεί να υπάρξει και μετακίνηση κυριολεκτικά ή συμβολικά. Ταξίδι, μετακόμιση ή απλώς μια αλλαγή πλευράς στη ζωή σας ή το πώς βλέπετε τα πράγματα. Η συμβουλή του σύμπατος εδώ με το 5 των πεντάκτηνων είναι να μην φοβάστε να δεχτείτε βοήθεια και αγάπη. Μπορεί να έχετε νιώσει εγκατάλειψη στο παρελθόν ή ότι πρέπει να τα κάνετε όλα μόνοι σας ή μόνος σας. Το σύμπαν εδώ μας λέει, δεν είσαι μόνη ή μόνος πια. Υπάρχει κάποιος που θέλει να σταθεί δίπλα σου, αρκεί να το επιτρέψεις. Να ανοίξετε δηλαδή την πόρτα της καρδιάς σας. Λοιπόν, έχουμε κάτι συνολικά εδώ, φίλοι μου, κάτι αληθινό, σταθερό, γήινο, δεν είναι κεραυνοβόλος, ο κεραυνοβόλο πάθος, είναι κάτι που χτίζεται με εμπιστοσύνη, θέλει χρόνο. Μπαίνει στη ζωή σας ένας άνθρωπος που θεραπεύει την αίσθηση της μοναξιάς και σας βοηθάει να ξαναβρείτε την ασφάλεια της αγάπης. Έχει δυναμική εξέλιξη και μπορεί να γίνει το θεμέλιο μιας νέας ζωής. Εξάλλου έχουμε και πολλά πεντάκτηνα. Λοιπόν, έτσι, έχετε μια διάθεση να μάθετε ξανά τον έρωτα από την αρχή, φίλοι μου. Το συνοψίζω. Θέλετε κάτι αληθινό αυτή τη στιγμή, κάτι που να στηρίζεται σε σταθερές βάσεις και όχι υποσχέσεις του αέρα.
Ενδεχομένως είστε και, δεν ξέρω αν ανήκετε στα ζώδια της γης, εσείς που διαλέξατε την 3, ή έχετε πάρα πολλά στοιχεία της γης στο χάρτη σας. Λοιπόν, το άτομο που έρχεται μέσα από τον 4 το πεντάκτηνο, κάποιος που κρατά τα συναισθήματά του κοντά, προσεκτικός, ίσως και λίγο κλειστός ή κλειστή, αλλά με καθαρή πρόθεση να δώσει σταθερότητα. Όταν ανοίξει την καρδιά του ή την καρδιά της, θα το κάνει με αφοσίωση. Ξαναλέω, θα το γνωρίσετε ή θα την γνωρίσετε από δουλειά, project, σεμινάριο. Ένας άνθρωπος όριμος, όριμη, υγειωμένος, με εμπειρία. Είναι όριμο το άτομο. Δεν ψάχνει παιχνίδια, ψάχνει κάτι αληθινό. Η πρώτη εντύπωση με το 4 των κυπέλων μπορεί να σας μπερδέψει. Ίσως δεν σας εντυπωσιάζει στην αρχή, να νιώθετε πως μάλλον δεν είναι αυτό που θα φανταζόμουν, αλλά προσέξτε, μερικές φορές η αγάπη που ψάχνουμε έρχεται ήσυχα, πολύ ήσυχα και όχι με θόρυβο. Αυτός ο άνθρωπος θα σας φέρει πάλι τη φωτιά, τη χαρά και το πάθος, όπως είπαμε, και θα σας κάνει να πιστέψετε ξανά στον εαυτό σας. Θα σας εμπνεύσει να δημιουργήσετε, να ονειρευτείτε και να αγαπήσετε. Μαζί του ή μαζί της περνάτε απέναντι. Αφήνεις πίσω σου ό,τι σε έχει πληγώσει και πας προς πιο ήρεμα νερά, πιο καθαρή ενέργεια, πιο γαλήνια. Και στο τέλος δεν χρειάζεται να νιώθετε μόνοι ή μόνος. Η αγάπη που έρχεται είναι για να σας δείξει ότι υπάρχει κάποιος που θέλει να σταθεί δίπλα σας και όχι απέναντι. Το σύμπαν λοιπόν, φίλοι μου, σας φέρνει σταθερότητα, μια αγάπη που χτίζεται σιγά σιγά αλλά μένει. Έναν άνθρωπο που σας γιατρεύει μέσα από την απλότητα και τη συνέπειά του. Αν νιώσατε, φίλοι μου, ότι το μήνυμα σας ταιριάζει, αφήστε μου ένα σχόλιο και γράψτε ή πείτε από μέσα σας την εξής δήλωση. Επιλέγω την αγάπη που μένει, γιατί αυτή είναι η αγάπη που έρχεται στη ζωή μου τώρα. Ξαναλέω, επιλέγω την αγάπη που μένει, γιατί αυτή η αγάπη που έρχεται στη ζωή μου, γιατί αυτή είναι η αγάπη που έρχεται στη ζωή μου τώρα. Τα affirmations και οι δηλώσεις, να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ καλά για να επαναπρογραμματίσετε λίγο το πώς σκεφτόμαστε, το μυαλό μας, το πώς σκεφτόμαστε και τη ζωή μας ολόκληρη. Αυτά ήταν τα μηνύματα, φίλοι μου, για σήμερα, αγαπημένες μου ψυχές. Όπως βλέπω, το σύμπαν σας προετοιμάζει για ένα νέο κύκλο αγάπης. Όποια ομάδα και αν διαλέξατε, να θυμάστε πως τίποτα δεν είναι τυχαίο. Η ενέργειά σας σε οδήγησε ακριβώς εκεί που πρέπει και αυτά που πρέπει να ακούσεις. Αν κάτι από όσα υπόθηκαν σας άγγιξε, κρατήστε το μέσα σας σαν σπόρο, γιατί είναι μήνυμα καθοδήγησης, όχι απλά μια πρόβλεψη. Μην ξεχάσετε να γράψετε αν θέλετε στα σχόλια ποια ομάδα διαλέξατε και ποια φράση νιώσατε ότι σας περιγράφει πιο πολύ. Μην ξεχάσετε, ξαναλέω, να αφήσετε μήνυμα για να στείλετε και την ενέργεια στο σύμπαν και να αντιλάβουν και οι άλλοι που το χρειάζονται. Αν είστε καινούργοι στο κανάλι, σας καλωσορίζω στην παρέα μας. Πατήστε εγγραφή, το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα reading και για τη στήριξη να συνεχίσουμε τις αναγνώσεις. Κάθε φορά εμβαθύνουμε λίγο πιο μέσα, να ξέρετε, εκεί που γεννιέται η μαγεία της αγάπης και της ψυχής. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου σήμερα, φίλοι μου. Και μέχρι την επόμενη φορά, να θυμηθείτε να αγαπάτε δυνατά, να πιστεύετε και να θυμάστε ότι το σύμπαν έχει ήδη ετοιμάσει το επόμενο κεφάλαιο για σας, για το επόμενο κεφάλαιο της καρδιάς σας. Φως και αγάπη σε όλους εύχομαι, να είστε καλά, να σας πηγαίνουν όλα όπως επιθυμείτε και ευχαριστώ που με ακούσατε για ακόμα μια φορά.